Ευχαριστώ πολύ για το ρεπορτάζ. Τώρα, κυρίες και κύριοι, παίρνει διαστάσεις η υπόθεση των παράνομων φαρμάκων για εξωσωματική γονιμοποίηση που εισήγαγε στην Ελλάδα κύκλωμα, το οποίο και έπεσε στα χέρια της αστυνομίας. Εμπλεκόμενοι είναι γιατροί, φαρμακοποιοί, ιδιοκτήτες φαρμακοαποθηκών, αλλά και κλινικές όπου πραγματοποιούνται εξωσωματικές γονιμοποιήσεις. Άγνωστη ποσότητα αυτών των φαρμακευτικών σκευασμάτων χορηγήθηκε σε γυναίκες που προσπαθούσαν με αυτόν τον τρόπο να κάνουν παιδιά, ενώ κλινική στη Θεσσαλονίκη έδινε τα παράνομα φάρμακα σε αλλοδαπές κυρίως γυναίκες που έναντι χιλίων ευρώ δόριζαν τα οάρια τους. Αυτά είναι μόνο μερικά από τα χιλιάδες παράνομα φάρμακα που είτε άδειαζαν από τα ράφια των φαρμακείων για να τα πουλήσουν στο εξωτερικό με πλαστά παραστατικά σε πενταπλάσια τιμή, είτε τα χρησιμοποιούσαν για την εξωσωματική γονιμοποίηση χωρίς βέβαια να έχουν την έγκριση του Εθνικού Οργανισμού Φαρμάκων. Τουλάχιστον 11 άτομα του κυκλώματος παράνομης παρασκευής και διακίνησης φαρμάκων που δρούσαν με αυτόν τον τρόπο βρίσκονται στα χέρια της αστυνομίας. Ανάμεσά τους εξειδικευμένοι γιατροί στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή και ιδιοκτήτες φαρμακευτικών επιχειρήσεων. Τα φάρμακα αυτά τα εξήγαγαν από τη χώρα και τα πολλούσαν μέσω μιας φαρμακοποθήκης και εταιρείας που είχε συσταθεί για το λόγο αυτό στη Βουλγαρία. Μάλιστα, μέσω αυτής της εταιρείας διοχέτευαν παράνομα σκευάσματα που εισήγαγαν ή έφτιαχναν στην Ελλάδα σε γυναίκες της Ανατολικής Ευρώπης έναντι χιλίων ευρώ. Αγόραζαν τα οάρια τους και στη συνέχεια τα εμφύτευαν σε άλλες γυναίκες σε ολόκληρη την Ευρώπη που ήθελαν να κάνουν παιδιά. Δυστυχώς, το θεσμικό πλαίσιο για τη λειτουργία της εξωσωματικής γονιμοποίησης δεν έχει ακόμα θεσμοθετηθεί από την πολιτεία, παρά το γεγονός ότι ο ιατρικός κόσμος το ζητά εδώ και πολλά χρόνια. Στο κόλπο ήταν και φαρμακεία, όπως στη Θεσσαλονίκη, όπου η υπηρεσία ελέγχου του ΕΟΠΗ έδειξε ότι κάποιοι έπαιρναν φάρμακα που χρησιμοποιούνται στη θετική δυσλειτουργία, τα έκαναν σκόνη και στη συνέχεια δημιουργούσαν ένα άλλο σκεύασμα που προωθούσαν για εξωσωματική γονιμοποίηση. Αυτό είναι ένα θέμα, γιατί βεβαίως η παρασκευή ενός ιδιοσκευάσματος, του οποίου δεν έχει ελεγχθεί ούτε η αποτελεσματικότητα ούτε η ασφάλεια, αυτό οπωσδήποτε δημιουργεί ένα θέμα. Διευκρινίζεται ότι τα φάρμακα για την εξωσωματική γονιμοποίηση δεν διατίθενται μέσω ιδιωτικών φαρμακείων αλλά μέσω των φαρμακείων του ΕΟΠΗ. Ο Πανελλήνιος Φαρμακευτικός Σύλλογος επαναλαμβάνει για άλλη μια φορά ότι πάγια θέση του είναι η αυστηρή τιμωρία όλων όσων αποδεδειγμένα και τεκμηριωμένα εμπλέκονται σε δραστηριότητες που βλάπτουν τη δημόσια υγεία, απομυζούν παράνομα δημόσιο χρήμα και φέτουν σε κίνδυνο ανθρώπινες ζωές. Υπάρχει ειδική επιτροπή όπου τα ζευγάρια περνούν από αυτήν την επιτροπή, παίρνουν την έγκριση ότι δύναται να υποβληθούν είτε σε εξωσωματική είτε σε πρόκληση ορυξίας ή άλλους μεθόδους αντιμετώπισης του προβλήματός τους, και τα φάρμακα αυτά τα χορηγεί το κράτος δωρεάν. Από τον Οκτώβριο του 2011 μέχρι σήμερα υπολογίζεται ότι έχουν φτάσει στην Ελλάδα πάνω από 1.000 σκευάσματα από την Τουρκία, ενώ ο τζίρος του κυκλώματος φαίνεται να ξεπερνά τα 20 εκατομμύρια ευρώ. Όλοι οι παραβάτες που διαπιστώνονται αυτές τις μέρες από όλους τους ελέγχους όλων των δημοσίων αρχών θα τιμωρηθούν με τα νέα πρόστιμα που είναι εξοντοτικά. Πρόστιμα που περιλαμβάνονται στο νομοσχέδιο του Υπουργείου Υγείας που κατατέθηκε στη Γενική Γραμματεία της Κυβέρνησης και ήδη έχει τεθεί σε διαβούλευση. Τις επόμενες μέρες αναμένεται και μια νέα μεταρρύθμιση του Υπουργείου Υγείας που θα αφορά την παρακολούθηση του αριθμού κάθε κουπονιού φαρμάκων από την ώρα που θα μπαίνει στη χώρα μέχρι την ώρα που θα εξάγεται είτε που φτάνει στον ασθενή. Συνδεόμαστε τώρα με τον Δημήτρη Καραστεφανή και τη Μελίνα Τσέλιου. Δημήτρη, η αστυνομία αποκάλυψε σήμερα απίστευτα πράγματα για τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούσε αυτό το κύκλωμα. Έφερε και στο φως ανατριχιαστικές λεπτομέρειες. Πώς έφτασαν οι αρχές στα ίχνη τους? Λοιπόν, αν μου επιτρέπεις να ξεκινήσω με την τελευταία είδηση, καθώς τα 11 μέλη του κυκλώματος οδηγήθηκαν στον Εισαγγελέα Πλημελιωδικών Θεσσαλονίκης, όπου τους άσκησε δίωξη ησία για 3 κακουργήματα και ένα πλημέλημα. Τώρα, όλοι πήραν προθεσμία προκειμένου να απολογηθούν, ενώ βλέπουμε στις εικόνες αυτό που έδωσε στη δημοσιότητα η αστυνομία με τις αποθήκες που βρέθηκαν τα συγκεκριμένα σκευάσματα. Οι αστυνομικοί έφτασαν στα ίχνη τους μετά από 8 μήνες παρακολούθησης, και μιλάμε για κινητά τηλέφωνα, για παρακολουθήσεις ανδρών της ασφάλειας αλλά και τους ΔΟΕ, καθώς είχαν πληροφορίες για το συγκεκριμένο κύκλωμα, το οποίο έφερνε, όπως είπαμε και ακούσαμε και στο ρεπορτάζ, σκευάσματα από τη γειτονική Τουρκία και τα βάφτιζε
σκευάσματα εγκεκριμένα του ΕΟΦ. Να σας πω ότι έπαιρναν και από τη Βουλγαρία, ενώ σε ταυτόχρονη επιχείρηση που έγινε σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη και Ρόδο και σε κλινικές αλλά και σε φαρμακαποθήκες, εντοπίστηκαν σκευάσματα τα οποία ήταν έτοιμα να φύγουν προς το εξωτερικό, καθώς υπήρχαν και εικονικά τιμολόγια. Μιλάμε για 400 τουλάχιστον εικονικά τιμολόγια που εντόπισαν οι αστυνομικοί αλλά και οι άνδρες τους ΔΟΕ. Ενώ οι αστυνομικοί είχαν, όπως σας είπα και νωρίτερα, από κοντά τα συγκεκριμένα μέλη. Και μάλιστα δύο από αυτούς είναι και ιδιοκτήτες κλινικής, έτσι, που πήγαιναν ανυποψίαστοι πολίτες προκειμένου να κάνουν το όνειρο της ζωής τους πραγματικότητα. Υπήρχε μία γραμματέας, υπήρχαν φαρμακοποιοί, υπήρχαν άτομα τα οποία εργάζονταν σε φαρμακεία και να σας πω ότι ελέγχθηκαν ένα πολύ καλά στημένο κύκλωμα. Πολύ καλά στημένο κύκλωμα. 250 φαρμακεία ελέγχθηκαν σύμφωνα με την αστυνομία και σύμφωνα με το ΣΔΟΕ, ενώ οι έρευνες συνεχίζονται, καθώς αναζητούνται δύο ακόμη άτομα, δύο ακόμη Έλληνες 51 και 58 ετών, ενώ όλοι οι συλληφθέντες είναι από 37 έως και 60 ετών. Μάλιστα, Μελίνα, επειδή είναι λογικό τώρα να ανησυχούν έτσι, πολλοί που πιθανά να έχουν πάρει αυτά τα φάρμακα χωρίς να το γνωρίζουν. Τι είναι αυτά τα φαρμακευτικά σκευάσματα, πώς τα χορηγούσαν και αν αυτό μπορεί να σημαίνει κάποιο κίνδυνο για την υγεία των ανθρώπων. Θα μου επιτρέψεις και εσύ αλλά και ο Δημήτρης απλά να συμπληρώσω στο ρεπορτάζ ότι μπήκαν ψήλοι στα αυτιά των ειδικών της αστυνομίας όταν υπήρχαν οι πρώτες καταγγελίες αν θέλεις από τα φύλλα οδηγιών χρήσης των φαρμάκων. Ενώ τα κουτιά αυτών των φαρμάκων ήταν ελληνικά, μέσα τα φύλλα οδηγιών χρήσης ήταν στα τουρκικά και στα βουλγάρικα. Οπότε καταλαβαίνεις ότι μπήκαν υποψίες για το τι μπορεί να συμβαίνει. Πρέπει να σου πω και να γίνει σαφές ότι είναι οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι έβγαζαν, έπαιρναν τα αντικαρκυνικά φάρμακα από τη χώρα μας και τα έβγαζαν στο εξωτερικό, είναι οι ίδιοι ακριβώς οι οποίοι έφερναν τα φάρμακα για την εξωσωματική γονιμοποίηση από την Τουρκία και τη Βουλγαρία και τα έδιναν σε Ελληνίδες που έμπαιναν σε ένα κύκλο εξωσωματικής γονιμοποίησης. Είναι το ίδιο κύκλο. Τώρα, αυτό που με ρωτάς, πρόκειται για φάρμακα γόνατοτροπίνες, οι γυναίκες οι οποίες μπαίνουν σε έναν κύκλο εξωσωματικής γονιμοποίησης πρέπει να πάρουν αυτές τις ορμόνες για να μπουν στη διαδικασία της ορυξίας. Εάν στις περισσότερες φορές προφανώς ήταν πολύ πιο φτηνά και αυτό ήταν το κέρδος που βγάζαν, ενώ δηλαδή το κόστος θα ήταν σε άλλες περιπτώσεις 3.000 και 5.000 ευρώ, αυτοί τα πουλούσαν για 1.000. Οπότε καταλαβαίνεις τι κέρδος είχαν. Όταν δεν είχαν αποτέλεσμα, είχαν και δικαιολογία, πρέπει να σου πω, διότι έριχναν την ευθύνη της μη επιτυχούς εγκυμοσύνης, συγγνώμη, της μη επιτυχούς ορυξίας, στο ότι απλά ευθύνεται η γυναίκα ότι δεν ανταποκρίνεται στα φάρμακά της. Αυτό είχε κάποιο κίνδυνο. Έχουν κάποιο κίνδυνο. Έχει κίνδυνο η χορήγηση αυτών των σκευασμάτων στις γυναίκες που τα πήραν. Είναι πάρα πολύ φυσικό το ερώτημα το οποίο κάνεις. Οι πληροφορίες μας λένε ότι είναι εγκεκριμένα φάρμακα στην Τουρκία. Δεν έχουν περάσει όμως από τους ελέγχους εδώ της Ελλάδας. Ένα τελευταίο σχόλιο, αν μου επιτρέπεις. Όταν μάθαμε για αυτό το κύκλωμα, η πρώτη σκέψη που ήρθε σε πάρα πολλούς από εμάς στο μυαλό είναι αν ευθύνεται το Εθνικό Οργανισμό Φαρμάκων. Να βάλω όμως μία άλλη διάσταση. Ξέρεις ότι στον Εθνικό Οργανισμό Φαρμάκων υπάρχουν 5 με 10 ελεγκτές που αυτή τη στιγμή για να κάνουν όλους αυτούς τους ελέγχους που πρέπει να κάνουν δεν έχουν τα οδηπορικά για να τους τα πληρώσουν. Και κάτι τελευταίο. Δεν έχουν το δικαίωμα να μπουν μέσα σε αυτές τις ιδιωτικές κλινικές για να κάνουν τους ελέγχους. Σε αυτή την περίπτωση υποχρέωση είχε η περιφέρεια της Θεσσαλονίκης. Οπότε καταλαβαίνεις το αλαλούμ που υπάρχει σε αυτό το χώρο. Ακριβώς, το απόλυτο αλαλούμ. Σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο.